Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους φίλους ανά τον κόσμο. Πολύ σας ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Και να πω βεβαίως ότι είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Και αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Επίσης, πρέπει να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Άρα, δεν γίνεται να ταιριάζουν σε όλους σας. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, τότε αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πολύ ωραίο θέμα, μη μου πείτε. Άνοιξε την καρδιά σου να δεχτείς την αγάπη που έρχεται. Ετοιμαστείτε λοιπόν. Φυσικά δεν είναι σίγουρο ότι θα δούμε σε όλα τα ανοίγματα. Εγώ εύχομαι να το δούμε σε όλα. Απλώς από την εμπειρία μου λέω ότι μπορεί και να μην το δούμε. Θα το δούμε όμως. Πάμε. Επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι γίνεται με εσάς. Ποια είναι αυτή η αγάπη που έρχεται. Μηνυματάκι. Οκ, μηνυματάκι. Λοιπόν, προφανώς αφορά εσάς αυτή η κάρτα. Είναι μία από τις έτσι ζώρικες συναισθηματικά κάρτες που έχουμε στην ταρό, γιατί φυσικά μιλά για απώλεια, για χωρισμό, τέτοιου είδους απώλεια, συναισθηματική απώλεια, και το πόσο πολύ πιθανότατα έτσι κάποιες έχετε μείνει προσκολλημένες ή προσκολλημένοι οι κύριοι της παρέας σε αυτήν την προηγούμενη ιστορία που έχει λήξει. Μπορεί να κάνετε πάρα πολλές σκέψεις και να μετανιώνετε ίσως και για πράγματα που έχετε κάνει, που έχετε πει, να επιθυμείτε να γυρίσετε πίσω το χρόνο, να διορθώσετε κάποια πράγματα, κάτι το οποίο είναι αδύνατο, νομίζω το ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά. Τώρα, θέλω να δείτε εδώ ότι υπάρχουν οι 3 κούπες που έχουν χυθεί και υπάρχουν και οι 2 εδώ επάνω που είναι γεμάτες. Και η κάρτα σας λέει ότι κοίταξε γύρω σου, μήπως υπάρχουν πολύ σημαντικά πράγματα για τα οποία αδιαφορείς. Αυτό θα το σκεφτείτε μόνοι σας. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Άρα από αυτή την καρτούλα που έπεσε από το μήνυμα, εικάζω ότι κάποιοι έχετε ήδη βάλει στο μυαλό σας συγκεκριμένα πρόσωπα. Μάλιστα. Εντάξει, εδώ αλλάζουν οι ενέργειες, άρα το μήνυμα πιστεύω ήταν για πολύ συγκεκριμένα, σαν προσωπικό σε κάποιους από εσάς. Λοιπόν, εδώ κάρτα βάση εξαιρετική κάρτα, είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Θεωρώ ότι ανεξαιρέτως του ανοίγματος, μάλλον λάθος είπα, το ανεξαιρέτως. Κόλλησε το μυαλό μου τώρα, τέλος πάντων.
ανεξαρτήτως, το βρήκα. Λοιπόν, ανεξαρτήτως του ανοίγματος, μία μεγάλη επιτυχία σας περιμένει. Μία πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα, από εκεί και πέρα στα αισθηματικά, στα ερωτικά, είναι μια πολύ δυνατή κάρτα, γιατί δείχνει και αμοιβαία ερωτική έλξη, δείχνει ζευγάρια που έχουν κοινούς στόχους, που τους αρέσει να κάνουν πράγματα μαζί. Αυτή είναι όμως η δική σας η πλευρά. Wow, παιδιά, τι γίνεται εδώ, έχουμε πάρει φωτιά, έτσι, εντελώς. Δηλαδή το πάθος έχει φουντώσει σε βαθμό απίστευτο. Wow, πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, για να δούμε. Να τα και τα διλήμματα. Βέβαια, επίσης πολύ εντυπωσιακό είναι πως 3 στα 3 οι κάρτες και οι 3 είναι μπαστούνια, έτσι, είναι φωτιά. Διλήμματα όμως έχουμε εδώ. Διλήμματα, 2 δρόμοι ανοίγονται μπροστά μου. Ποιον να διαλέξω άραγε. Πολύ puzzle έχουμε εδώ. Λείπουν πολλά κομμάτια. Ίσως βεβαίως εσείς που γνωρίζετε ο καθένας την προσωπική σας ιστορία μπορέσετε να βγάλετε κάποια συμπεράσματα από αυτά που σας είπα. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποια είναι αυτή η αγάπη που έρχεται στη ζωή σου? Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Εσείς θα έχετε να διαλέξετε, είναι ξεκάθαρο βέβαια, έτσι. Δεν το πιστεύω. 2 υπότες, 2 βασιλιάδες. Θέλω να με τρελάνουν τελείως οι κάρτες. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπουν τα ματάκια μου. Λοιπόν, πάμε, τώρα τρελαίνομαι. Να ξεκινήσουμε, ας ξεκινήσουμε από τα ζώδια. Λοιπόν, Παρθένος, Ιχθύς, Κρυός, Υδροχόος. Αυτά έχουμε από ζώδια μέχρι στιγμής. Έτσι όπως είναι αυτές οι κάρτες, φοβάμαι να ανοίξω κι άλλη. Πάλι φιγούρα θα ανοίξουμε. Για να δούμε. Όχι, δεν ανοίξαμε φιγούρα. Οκ. Δεν ανοίξαμε φιγούρα. Το θέμα όμως είναι ότι κάπως πρέπει να ξεδιαλύνουμε αυτό το μυστήριο. Ποιος είναι από όλους εδώ αυτούς τους ενδιαφερόμενους που πραγματικά θα φέρει την αγάπη στη ζωή σας? Γιατί εντάξει, αν το πάρουμε από θέμα ενεργειών, έχουμε τον υπότη κούπα, έτσι, ο οποίος σίγουρα οι κούπες πάντα έχουν συναίσθημα, όμως αυτό δεν είναι αρκετό για να μας καλύψει εδώ πέρα, σε αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, άρα, ανακατεύω και πάλι και θα ανοίξω διευκρινιστικές κάρτες για τον κάθε έναν εκεί, για την κάθε μία φιγούρα, παιδιά, γιατί σίγουρα πρέπει να βγάλουμε ένα πιο ασφαλές συμπέρασμα. Τι θα κάνουμε εδώ? Εκτός αν βρεθείτε σε μια γιορτή, σε μια χαρά, σε μια συγκέντρωση, σε ένα ταξίδι, σε ένα αεροπλάνο, δεν ξέρω τι να πω, σε ένα πούλμαν, σε ένα πλοίο. Και φυσικά εκεί θα είναι μαζεμένος πάρα πολλοί κόσμος. Λοιπόν, πάμε. Υπότης πεντάκτηνο. Υπότης κούπα. Αυτοκράτορας και βασιλιάς σπαθί. Για να δούμε ρε παιδιά, θα ξεμπερδευτεί αυτό το κουβάρι. Τι γίνεται σήμερα, τρέλα. Λοιπόν, εντάξει, κάποιος μου κάνει πλάκα σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει κάτι άλλο. Ζητώ διευκρίνηση για τον υπότη πεντάκτηνο και μου εμφανίζει το βασιλιάς μπαστούνι. Μπήκε και το ζώδιο του Λέοντα εδώ στην παρέα μας, στη μεγάλη παρέα. Ο υπότης κούπα, πολύ μεγάλες αλλαγές παιδιά εδώ έχουμε. Και κάτι καρμικό έχουμε σίγουρα, γιατί έχουμε τον τροχό της τύχης. Ο αυτοκράτορας τι λέει? Όχι, τον αυτοκράτορα αφήστε τον απ' έξω, γιατί αυτή η κάρτα είναι για σχέσεις εξ αποστάσεως, για ανοιχτές σχέσεις, για ύπαρξη τρίτου προσώπου. Γενικά δεν είναι και η πιο θετική κάρτα όσον αφορά τα ερωτικά, και επίσης μπορεί να δηλώνει έτσι και τον άνθρωπο που ψάχνεται και τον άνθρωπο που δεν είναι έτοιμος να δεσμευτεί, οπότε δεν νομίζω ότι εδώ έχουμε κάτι θετικό.
με τον αυτοκράτορα, καθόλου. Πάμε να δούμε το βασιλιά σπαθί, ούτε ο βασιλιάς σπαθί, έξω και ο βασιλιάς σπαθί. Και πάρα πολύ καλά έκανα που ζήτησα διευκρινήσεις, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να βγάλουμε και άκρη. Είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια κατάσταση από την οποία νομίζει, έτσι, ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Άρα τον ξεχνάτε και αυτόν σε κάθε περίπτωση και μένουμε με τον υπότη. Οι υπότες λοιπόν τελικά, οι υπότες, μπράβο, κοντζάμε αυτοκράτορα τον βγάλαμε έξω και τον βασιλιά βγάλαμε έξω και κρατήσαμε τους δύο υπότες προς το παρόν. Θα ζητήσω από άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα, μήπως καταφέρω και ξετυλίξω το κουβάρι του δικού σας ανοίγματος. Μα είναι καταπληκτικό αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δεν μου έχει ξανασυμβεί ποτέ, η αλήθεια να λέγεται. Λοιπόν, πάμε. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, δεν το πιστέψετε, αυτός εδώ υπότης πεντάκτηνο, δεν ξέρω τι ρόλο παίζει. Πάλι φιγούρα ανοίξαμε. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Έχουμε υπότη πεντάκτηνο, έχουμε βασιλιά των ράβδων και βασίλισσα των ράβδων. Οκ, εντάξει. Έχει τερματίσει εδώ από φιγούρες. Δεν ξέρω αν έχει μείνει και τίποτα άλλο. Να ανοίξουμε. Εδώ έχουμε έντονα καρμικά στοιχεία πάντως όσον αφορά τον υπότη κούπα. Η Ιχθύς είναι εκεί. Όπως σας είπα, ο τροχός της τύχης έτσι κι αλλιώς είναι μια ιδιαιτέρως καρμική κάρτα. Και βέβαια μέχρι στιγμής το κουβάρι δεν έχει ξετυλιχτεί. Συνεχίζω εγώ να ανοίγω κάρτες με την ευχή και την ελπίδα να το καταφέρω να ξετυλίξω αυτό το κουβάρι. Μάλιστα. Ούτε η κυρία Λένορμαν θέλει να μας διαφωτίσει, έτσι. Άλλες φορές μας στέλνει καρτούλες εκεί με καρδούλες, με λουλουδάκια, με αγαπούλες. Τώρα τίποτα δεν θέλει. Εντάξει, εδώ έχουμε ένα παλικάρι, ωραίο. Εδώ έχουμε την αρκούδα που φέρνει ευημερία. Κάτι που τα πεντάκτηνα το αγαπούν πάρα πολύ, έτσι, και το θέλουν. Τώρα αυτή η κάρτα μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Δίπλωσε μέσα, απλά την αναφέρω, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε όποια σχέση στη ζωή σας, να δίνετε και να παίρνετε, γιατί έτσι αυτές είναι οι σωστές σχέσεις, οι ισορροπημένες σχέσεις. Λοιπόν, για να δούμε, τι θα δούμε, θα ξετυλιχτεί το κουβάρι. Όχι παιδιά, δεν θέλει με τίποτα να ξετυλιχτεί αυτό το κουβάρι. Βέβαια εντάξει, οκ, θα συνεχίσω εγώ να ανοίγω κάρτες, δεν πτωούμε μέχρι να έχω ξεκάθαρη απάντηση. Ωραία, κάτι κάνουμε εδώ τώρα. Μάλιστα. Μόλις πάει να ανοίξει λίγο το τοπίο, μας το χαλάνε πάλι. Ωραία. Εντάξει, τώρα νομίζω ότι είναι πολύ πιο ξεκάθαρη η κατάσταση και μπορώ και εγώ επιτέλους όμως, να σας δώσω μία κατεύθυνση. Δεν ξέρω πόσες ή πόσοι από εσάς μπορεί να βρεθείτε σε κάποιο μέρος με πολύ κόσμο, παιδιά, πολλής κόσμος. Μπορεί, να σας πω την αλήθεια τώρα, να είναι και το εργασιακό σας περιβάλλον, έτσι. Και να παίζει φλερτάκι με διάφορες ή διάφορους. Εδώ όμως βλέπω ότι όσον αφορά την καρμικότητα και όλα αυτά που σας είπα για τον υπότη κούπα, οι κάρτες από ένα σημείο και έπειτα άρχισαν να γίνονται αρνητικές.
Λοιπόν, οπότε έχουμε αστάθεια, εδώ έχουμε και μία κάρτα που πολλές φορές είναι και η κάρτα του κατ' επιλογή εργένη, οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι επιπόλαιο εδώ. Άρα δεν πρέπει να δώσετε βάση. Εκεί που έγινε έτσι ένα πολύ ωραίο ξεκαθάρισμα και μια πολύ ωραία ροή, αφορά τον υπότι πεντάκτηνο, που μετά τον έχουμε και σε βασιλιά μπαστούνι, μετά έχουμε και τη βασίλισσα πεντάκτηνο, και βασιλιάς και βασίλισσα είναι ξεκάθαρο εδώ ότι έχουμε ζευγάρι. Λέων, εγώ καιρός είναι εδώ, έτσι, αλλά απλή αναφορά στα ζώδια πάντα, το έχω πει πάρα πολλές φορές αυτό, ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία, μένουμε στην ιστορία. Θα δημιουργηθεί ένας ανταγωνισμός, έτσι, θα δημιουργηθεί ένας ανταγωνισμός σε κάθε περίπτωση. Παρόλα αυτά όμως, εδώ αυτές είναι οι δύο καταληκτικές κάρτες, οι οποίες μου δώσανε επιτέλους, μου δώσανε και ένα σαφές αποτέλεσμα. Ακόλουθο σκούπα είναι κάτι καινούριο στη ζωή σας, έτσι, είναι κάτι καινούριο και θέλω να δείτε και αυτή την κάρτα. Βλέπετε ότι υπάρχουν δύο άνθρωποι εδώ. Γιατί το λέω? Γιατί στην κλασική ταρό αυτή η κάρτα απεικονίζεται με έναν άνθρωπο μόνο του, ο οποίος είναι εξαντλημένος, είναι κουρασμένος, είναι ταλαιπωρημένος κλπ. Εδώ μοιράζονται, είναι δύο. Αυτό λοιπόν μας στέλνει ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα, ότι ένας άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας και πιθανότατα να έχει χαρακτηριστικά και πεντάκτηνου και μπαστούνια και φωτιά, δηλαδή να είναι και ένας άνθρωπος που είναι σταθερός και παράλληλα να έχει και ένα πάθος μέσα του, γιατί τα μπαστούνια πάντα έχουν πάθος και αγάπη για τη ζωή και για τη δημιουργικότητα, οπότε μπορεί να είναι ένας συνδυασμός από αυτά και φαίνεται ότι και θα ερωτευτείτε και οι δύο, έτσι, ο ένας τον άλλον, αλλά και ότι είναι ένας άνθρωπος που θα νιώσετε ότι ο ένας μπορείτε να θεραπεύσετε τον άλλον. Και αυτό είναι μεγαλειώδες να συμβαίνει. Θα ανοίξω και γραμματάκια, μια και κάνουμε το συγκεκριμένο άνοιγμα, και θα το κλείσουμε μετά. Το κράτησα πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμα το δικό σας, αλλά υπήρχε σοβαρός λόγος να βγάλω συμπέρασμα. Ρο, γιώτα, μικρό όνομα ή επώνυμο, ψι, ξι, χι, ωραία. Λοιπόν, σίγμα και μη. Λέω, το έχω πει πάρα πολλές φορές, το λέω μία ακόμη φορά, ότι εάν σας ταιριάζει η ιστορία, μια χαρά κάνετε και βλέπετε αυτό το βίντεο. Τα ζώδια και τα γράμματα μπορεί να μην ταιριάζουν και το θεωρώ και πολύ λογικό. Αυτά λοιπόν, και με το καλό να έρθει αυτός ο καινούριος έρωτας στη ζωή σας. Το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να είναι από το εργασιακό σας περιβάλλον, όπως σας είπα, ή εν πάση περιπτώσει από όπου και αλλού κι αν είναι, μια χαρά είναι και με το καλό να το δεχτείτε. Είδατε ότι άνοιξα αρκετές κάρτες μέχρι να έχω όσο το δυνατόν μεγαλύτερη επιβεβαίωση, άρα είναι πολύ καλές οι προϋποθέσεις και με το καλό να ορίσεις τη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για την αγάπη που έρχεται στη δική σου ζωή. Δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού και είναι ξεκάθαρο βέβαια εδώ ότι κάποιοι από εσάς αναζητάτε τη δικαίωση. Λοιπόν,
Βέβαια, η κάρτα της δικαιοσύνης στην Ταρό είναι αμήλικτη, να ξέρετε, γιατί μιλά για τον νόμο του κάρμα. Ό,τι κάνεις λάβεις και δεν δέχεται ουδεμία αντίρρηση πάνω σε αυτό. Αν λοιπόν όντως έχετε αδικηθεί, πολύ καλά κάνετε και περιμένετε να δικαιωθείτε. Και θα δικαιωθείτε. Εδώ, κόπωση, εξάντληση, θέλω να τα παρατήσω, αλλά βρίσκω, μαζεύω όση δύναμη έχω, όσο κουράγιο έχω και πάω να κλείσω έναν κύκλο ζωής για να περάσω σε έναν επόμενο. Όσοι νιώθετε έτσι, όσες νιώθετε έτσι, πάρτε το χρόνο σας, πάρτε μια ανάσα και μετά ξαναριχτείτε στη μάχη να κλείσετε αν μη τι άλλο αυτό τον κύκλο. Έχουμε εδώ και έναν βασιλιά σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, πάντα βάζει μπροστά τη λογική, έτσι. Τη λογική είναι ο βασιλιάς της λογικής, της πειθαρχίας, στρατιωτικές αρετές εδώ είναι αδιαπραγμάτευτο αυτό. Μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι η καινούργια αγάπη που θα έρθει στη ζωή σας. Πάμε να τα δούμε όλα πιο αναλυτικά. Καλά παιδιά, σήμερα πραγματικά οι κάρτες μου κάνουν πλάκα, το πιστεύω. Σου λέει εντάξει, όλο σοβαρά θα είμαστε, πάμε σήμερα τώρα να την πειράξουμε λίγο. Λοιπόν, Και γιατί το λέω, ευτυχώς εντάξει, λίγο το ισορροπήσαμε στο αυτό το άνοιγμα. Στο πρώτο άνοιγμα όμως έγινε ένας πανικός από φιγούρες, έτσι. Δεν ξέρω πόσες φιγούρες άνοιξα. Ήταν απίστευτο αυτό που συνέβη. Λοιπόν, εδώ έχουμε καινούριο ξεκίνημα, ξεκάθαρο, και έχω βασιλιά κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, και έχω και βασιλιά πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Έχω το ζώδιο του Λέοντα και έχω και κάτι σταθερό. Το θέμα είναι ότι πρέπει να δούμε ποιος είναι και τι είναι, έτσι, για να μπορέσουμε να κάνουμε και το ξεκαθάρισμα. Τι να κάνουμε σήμερα, είπαμε. Οι καρτούλες θέλουν να με πειράξουνε. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Ο βασιλιάς Κούπα, που έτσι κι αλλιώς είναι και ο βασιλιάς της αγάπης, έτσι. Έχει μία καρμικότητα όλο αυτό ανάμεσά σας. Και πρόκειται να φέρει πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας, πραγματικές αλλαγές. Γιατί έχουμε τον τροχό της τύχης. Όσον αφορά τον βασιλιά πεντάκτηνο, βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος είναι κολλημένος, παιδιά, και πολύ ζηλιάς μπορεί να είναι και έχει και κολλήματα, οπότε νομίζω ότι εκεί δεν είναι καλά να πάτε. Καλύτερα μέχρι στιγμής είναι με τον βασιλιά Κούπα, μέχρι στιγμής. Θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες και θα δούμε και τι άλλο θα δούμε. Για να ξεκαθαρίσουμε ποιος είναι τι. Μάλιστα, όχι, αυτή η κάρτα δεν μου πολύ αρέσει, μα ούτε αυτή η κάρτα μου αρέσει, χαλάει το πράγμα. Βέβαια, εντάξει, εδώ μπορεί να πάτε και ένα ταξίδι, δεν το ξέρω. Θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, πάντως ο πεντάκτηνος φοβάται πάρα πολύ, οπότε λέω πολύ μακριά του να μείνετε. Και κολλημένος είναι και πάρα πολύ φοβάται, οπότε δεν νομίζω ότι είναι καλά να πάτε προς τα εκεί, καθόλου καλά δεν είναι. Μάλιστα, ούτε από εδώ είναι καλά. Παιδιά, δύσκολα τα πράγματα. Πολύ δύσκολα τα βλέπω. Ναι, μεν φαίνεται σαν δύο άνθρωποι να έρχονται στη ζωή σας και να είναι και τα δύο κάτι καινούριο στη ζωή σας, αλλά δεν βλέπω φως. Θετικό δηλαδή εννοώ, ούτε από τη μία πλευρά, ούτε από την άλλη. Κάτι κάνουμε τώρα με τον Κούπα. Μάλιστα, οκ. Δεν αποκλείεται, έτσι, ο βασιλιάς Κούπα, με το βασιλιά Κούπα να γνωριστείτε σε ένα ταξίδι, παιδιά.
Για να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένη τώρα, που εντάξει, μου έδωσαν κατεύθυνση οι κάρτες και είμαστε εντάξει. Λοιπόν, καθόλου λοιπόν δεν αποκλείεται να συναντηθείτε σε ένα ταξίδι και να νιώσετε αμέσως με αυτόν τον άνθρωπο μία πολύ έντονη έλξη. Γιατί είναι αυτό το καρμικό που σας είπα, έχει καρμικότητα αυτή η ιστορία. Βέβαια, μπορεί να νιώσετε έτσι και να μην είναι Σκορπιός ή να μην είναι τα γράμματα που θα ανοίξουμε σε λίγο. Εντάξει, εσείς μένετε πάντοτε, το λέω χιλιάδες φορές, τις ενέργειες και τις ποιότητες. Και αν θέλετε, είναι και η στήλη στην οποία ανοίξαμε και έχουμε και ζευγάρι. Έχουμε βασιλιά κούπα και βασίλισσα μπαστούνι. Εδώ, πέραν του προσώπου, που μπορεί να είστε κι εσείς εδώ μια χαρά, έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε δημιουργικότητα, έχουμε ερωτισμό. Είναι πάρα πολύ δυνατό ζευγάρι. Τώρα, όσον αφορά τον πεντάκτηνο, ερημίτης, καταληκτική κάρτα, μπήκε και το ζώδιο της Παρθένου στο τοπίο μας και μένουμε εκεί. Ερημίτης, τέλος, δεν έχει, έτσι κι αλλιώς φαινότανε ξεκάθαρα από το άνοιγμα ότι δεν υπήρχε προοπτική, αλλά ήθελα να το εξαντλήσω, να είμαι σίγουρη. Για να δούμε εδώ. Μάλιστα, τα λέω, εδώ είστε. Στο βασιλιά κούπα είστε. Τίποτα, εδώ στο βασιλιά πεντάκτηνο τα ποντίκια, παιδιά, φοβερό, έτσι. Φοβερό και τρομερό, λοιπόν. Για να δούμε. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, βγάλαμε και άλλες φιγούρες και τώρα θέλω και ένα βασιλιά των ράβδων εκεί. Εντάξει, πραγματικά όμως το πιστεύω ότι σήμερα οι κάρτες μου κάνουν πλάκα. Δεν πειράζει. Εγώ τις αγαπώ όπως και να έχει. Λοιπόν, ωραία. Και πάλι το ζώδιο της Παρθένου έχουμε εδώ. Εντάξει, έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Καταληκτική καρτούλα εδώ στον πεντάκτηνο είναι ότι δεν πρόκειται να αλλάξει και τίποτα. Τώρα, εδώ βλέπω ότι με έναν τρόπο αυτή η σχέση μπορεί να σας φέρει πολύ ωραίες ισορροπίες στη ζωή σας. Πολύ ωραίες ισορροπίες. Και αυτό είναι σημαντικό και για μένα αξίζει τον κόπο να δώσετε μία ευκαιρία. Γιατί φυσικά εννοείται ότι ο καθένας ή καθεμία από εσάς θα κρίνεται κατά περίπτωση και σύμφωνα με αυτά που σας λέει και το μέσα σας. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, τυχαία επιλογή, δεν σημαίνει ότι και καλά και ντε είναι αυτά τα ονόματα. Λοιπόν, τα αρχικά, θ, π, ψ, χ, α, ω και μ. Αυτά και με το καλό να ορίσει αυτή η αγάπη στη ζωή σας. Σας είπα, αξίζει τον κόπο, ο βασιλιάς κούπα, όντως αξίζει τον κόπο. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο πάλι όχι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε την αγάπη που έρχεται στη δική σου τη ζωή. Μήνυματάκι, βασιλιάς των ράβδων. Αστρολογία τη στοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα, βεβαίως και μπορεί να είστε εσείς εδώ. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ δυναμικός, πολύ δημιουργικός, είναι ηγέτης,
Είναι γενναιόδωρος, είναι και πολύ εγωιστής βέβαια, να τα λέμε και αυτά. Δεν βιάζεται επίσης, να ξέρετε, αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν και πάντοτε επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα έχει και τα σωστά αποτελέσματα. Είναι έτσι πολύ ερωτικός, γενικά τα μπαστούνια το έχουν αυτό πολύ έντονο, το πάθος, και χρειάζεται πάθος για οτιδήποτε στη ζωή του, ώστε να αποδίδει καλά, ενώ και για τη δουλειά του και οτιδήποτε και αν κάνει, και επίσης στις σχέσεις του θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν εγκλωβίζεται σε σχέσεις. Αν νιώσει ότι κάπου ζορίζεται, κάπου πιέζεται, θα φύγει από μία σχέση. Αυτό το μήνυμα για κάποιους από εσάς. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε άλλο. Λοιπόν, κάρτα βάσης, Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, η Βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης και της λογικής βέβαια, πάντα τα σπαθιά. Μπορεί όμως να σκέφτεστε πάρα πολύ έναν χωρισμό. Μία δύσκολη σχέση σκέφτεστε, έτσι, που ήθελε πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ κόπο προκειμένου να εξελιχθεί θετικά. Για σας αυτή η σχέση ήταν κάτι θεμελιώδες στη ζωή σας, κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή σας, και πιστεύω ότι είναι πολύ πιθανόν να θέλετε, να έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο συγκεκριμένο, αυτό που σας είπα, στο μυαλό σας. Για να δούμε όμως τι ισχύει για την άλλη πλευρά. Λοιπόν, σίγουρα έχουμε αγάπη και έχουμε πάρα πολύ αγάπη, δηλώνεται με 2 κάρτες, και με τη Βασίλισσα Κούπα και με τον Υπότη Κούπα, οπότε είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει αγάπη, και ναι, θεωρώ ότι είναι κάτι που με έναν άνθρωπο που τον γνωρίζετε ήδη. Έχω το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο των Ιχθύων, νερό λοιπόν, από φιγούρες. Βλέπω ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ πιθανόν εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, από την οποία δεν μπορεί να ξεφύγει, δεν κοιμάται τα βράδια, προσπαθεί να βρει ισορροπίες και νιώθει και πάρα πολύ ανταγωνιστικά, δηλαδή σκέφτεται που είστε, πώς είστε, τι κάνετε, είναι πολύ πιθανόν να ζηλεύει κιόλας, πάρα πολύ. Σίγουρα, σας το λέω και πάλι, θεωρώ ότι το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά. Έτσι, δεν μπορεί αμέσως άνοιξα και τη Βασίλισσα και τον Υπότη Κούπα. Για τη Βασίλισσα Κούπα, όπως το λέω κάθε φορά, είναι η Βασίλισσα της αληθινής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι, για αυτό που είσαι. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα. Πολύ πιθανό να είναι παντρεμένος, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος, ή να έχει κάποιες υποχρεώσεις προς μια γυναίκα, εν πάση περιπτώσει. Το συναίσθημα πάλι εδώ είναι πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή όντως σας αγαπάει πάρα πολύ, αλλά ανάμεσά σας υπάρχουν τέτοια βουνά εδώ. Βουνά. Βραχώδη βουνά, τα οποία πώς να τα ανέβεις αυτά, ανεβαίνουνε, δεν ανεβαίνουνε, μόνο αν πέσει έτσι, σε αφήσει κάποιος με το ελικόπτερο από πάνω. Αλλά να το ανέβεις αυτό, να το σκαρφαλώσεις, είναι πολύ δύσκολο. Για να δούμε βέβαια, μπορεί να ξεπεραστούν και τα εμπόδια, θα το δούμε. Έχουμε ζήσει πάρα πολλές ανατροπές στα ανοίγματα που κάνουμε εδώ, παρεούλα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός, έτσι, θεωρεί, γενικά μάλλον να σας πω πρώτα κάποια χαρακτηριστικά του, για να δείτε κιόλας κατά πόσο μπορεί να ταιριάζω στον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Γενικά είναι ένας άνθρωπος κάπως παθητικός, με την έννοια του ότι δεν είναι επαναστάτης, έτσι, δεν έχει
μέσα του, δεν είναι διεκδικητικός, έχει πιο ήρεμες ενέργειες, πιο χαλαρές ενέργειες, έχει ηρεμία, είναι ειρηνοποιός, έχει τέτοιες ενέργειες. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι πιστεύει πάρα πολύ ότι οι δυο σας μαζί ο ένας μπορεί να θεραπεύσει τις πληγές του άλλου. Και φαίνεται επίσης ότι παίρνει τη μεγάλη απόφαση να πολεμήσει τους δαίμονές του, τους φόβους, τις ανασφάλειες, οτιδήποτε υπάρχει ανάμεσά σας και σας χωρίζει. Για να γίνει αυτό όμως και να συντελεστούν οι αλλαγές χρειάζεται χρόνο. Χρειάζεται χρόνο, δηλαδή μπορεί και να τον χάσετε ή να την χάσετε για ένα διάστημα και φαίνεται ότι μετά επιστρέφει πίσω, γιατί εδώ έχουμε το καινούριο ξεκίνημα, με πολύ αργά βέβαια και σταθερά βήματα, να το ξέρετε αυτό, ότι δεν είναι μια ιστορία που θα τρέξει, θα πάει πολύ αργά, γιατί υπάρχουν φόβοι, ανοίξαμε, όχι δεύτερη φορά το ζώδιο των Ιχθύων ανοίξαμε. Λοιπόν, υπάρχουν φοβίες, πολλές φοβίες, αλλά όλα μου φαίνεται ότι θα πάνε πάρα πολύ καλά και πολύ δυνατά με τον Άσο Μπαστούνι. Θεωρώ ότι θα καταφέρει, θα βρει τη δύναμή του ο άνθρωπος αυτός και θα πολεμήσει για εσάς, θα σας διεκδικήσει με πάθος, με ένταση, με πολύ δυνατές ενέργειες. Πολύ ωραία εξέλιξη, γιατί σε ένα άνοιγμα που είναι τόσο πολύ έντονο το στοιχείο της αγάπης, αγάπη, φοβερό, έπρεπε να δοθεί μια θετική λύση και πολύ χαίρομαι που δόθηκε. Θα ανοίξουμε και γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο. Αυτό το ψι σήμερα δίνει ρέστα, παιδιά μου, δίνει ρέστα λοιπόν. Okay. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, γάμα ψι έψιλον ζήτα νι ήτα καιρό. Λέω για μία ακόμη φορά ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω, μένετε σε αυτήν. Μπορεί να μην ταιριάζουν ούτε τα ζώδια ούτε τα γράμματα. Εντάξει, αλλά και εσείς προετοιμαστείτε, γιατί η αγάπη έρχεται στη ζωή σας. Μία αγάπη που την έχετε ήδη βιώσει και επιστρέφει δρυμύτερη. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.